ευχαριστήσουμε. Καθίστε λίγο να πούμε τα ονόματά σας. Χόρεψαν ο Λευτέρης Ιωαννίδης, η Φέδρα, να βλέπουμε τα παιδιά, να βλέπουμε, ελάτε λίγο κοντά παιδιά αν σας βλέπουμε. Ο Λευτέρης λοιπόν Ιωαννίδης, η Φέδρα η Γεωργακοπούλου, η Γεωργία η Τουρνάκη, η Χαρά η Κίτσου, ο Κωνσταντίνος, ο Δραμίλας, φίλε Μιχάλη Γρηγοράκη. Δραμιλάς. Να τα χαίρεσαι τα παιδιά σου, Μιχάλη Γρηγοράκη. Η Χαρά, η Κίτσου, από πού είναι? Χαρά, έλα εδώ κορίτσι μου. Έλα εδώ. Να φύγουν τα άλλα παιδιά, σας ευχαριστούμε πολύ. Χαρούλα, πες μας από πού είσαι. Από τη Βόρεια Ύπρο. Εκεί θα κοιτάς την κάμερα. Από πού είσαι, γλυκιά μου? Από τη Βόρεια Ύπρο. Και χορεύεις καταπληκτικά. Ευχαριστώ. Πες μου, πώς μπήκες τόσο καλά στο πνεύμα του κριτικού χορού? Αγάπη για την Κρήτη. Την αγαπάς τόσο πολύ? Ναι. Μπράβο σου, γλυκιά μου. Μπράβο. Σε θαυμάσαμε πραγματικά, όλα τα παιδιά σας θαυμάσαμε. Έλα λίγο πιο κοντά μου εδώ στο μικρόφωνο. Όλα τα παιδιά σας θαυμάσαμε, αλλά και εσένα ένα παραπάνω. Να είστε καλά. Φαίνεσαι ότι δεν είσαι κριτικά και μου έκανε εντύπωση, αλλά θαύμασα το χορό σου. Ευχαριστώ. Μπράβο σου. Πού έμαθες τόσο καλά να χορεύεις? Είχα καλό δάσκαλο. Το Μιχάλη τον Γρηγοράκη. Ναι. Και καλό παιδί. Μπράβο του, να τον επενέσουμε άλλη μια φορά. Έχεις πάει στην Κρήτη? Ναι. Πού, σε ποιο μέρος? Στο Ρεύθυνο, στα Χανιά και στο Ηράκλειο. Τι σου αρέσει? Ιδιαίτερα τα Χανιά. Αλλά όλη είναι πανέμορφη Κρήτη. Έχει πολύ ωραία τοπία. Ναι. Και γενικά είναι ένα από τα ξεχωριστά νησιά. Και τι σου αρέσει τους κριτικούς? Η λεβεντιά τους. Είσαι παντρεμένη? Όχι, όχι. Θα παντρευόσουν έναν πατριώτη μας? Αν ήταν εξαιρετικός, ίσως. Δεν είναι εξαιρετική η κριτική? Εντάξει. Εντάξει. Και τι ξέρω. Μερικοί, Κάποιος Οι θα περισσότεροι. Οι περισσότεροι. Όλοι οι άνθρωποι Χαρούλα. έχουν κάτι. Έτσι. Τι θα ήθελες, Χαρούλα? Τι θέλεις από τη ζωή σου? Τι ζητάς? Είσαι καλά εδώ στην Ελλάδα? Περνάς καλά? Ναι. Καλά, πολύ καλά. Μπράβο, γλυκιά μου. Τη ζωή μου θέλω δημιουργία. Μπράβο. Ό,τι ωραιότερο και ό,τι καλύτερο να το ακούς αυτό από ένα νέο. Να το εύχομαι να το πετύχεις πραγματικά. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Και εσύ να είσαι καλά, μπράβο. Και να σε συγχαίρουμε. Να σε συγχαρούμε άλλη μια φορά. Μπράβο. Μπράβο στα παιδιά, έτσι. Που τα έχετε κοντά σας, σπυρώσει όλα τα παιδιά, τους νέους της περιοχής σας. Δεν έχει σημασία από πού είναι. Είναι Έλληνες της Βόρειου Υπήρου. Έτσι. Να καλωσορίσουμε όμως φίλοι μας στο πάλκο της εκπομπής μας, τον Γιώργο τον Χριστοδουλάκη, και ένα επίσης καλό λιράρι. Γεια σου Γιώργο Λεβεντιά. Καλώς όρισες. Και πάντα επιτυχίες να έχετε. Ευχαριστώ πολύ. Και με τη σειρά μου θα σας συγχαρώ για την χθεσινοβράδινη εκδήλωση που έκανε ο Blue Sky. Και εγώ εσένα Γιώργο για την παρουσία σου εχθές. Μας δώσατε πραγματικά πολύ χαρά. Και τον πάραμε το σπαντιδάκι που φέραμε γούρι από την αρχή. Ναι, είσαστε από τους πρώτους που ήρθατε, φέρατε καλό γούρι πραγματικά. Νομίζω ότι περάσατε καλά. Ωραία, πολύ. Να είστε καλά, να είστε καλά Γιώργο. Να είστε καλά και βέβαια να ευχαριστήσω και το Σύλλογο Κριτών Περισσού για τη μεγάλη του παρουσία εχθές. Έτσι φίλε Πρόεδρε. Γιώργο, έχεις κάτι να πεις? Εγώ θέλω να σας πω ότι 3 στίχους που θα πω τώρα, ναι. δεν έχουμε χρόνο, ναι. τις έχει γράψει ένας ποιητής από τα Αγγελιανά, ο οποίος είναι αστυνομικός διευθυντής, ναι. και ποιητής και έχει έρθει δεύτερο στον κόσμο σε παγκόσμια διοργάνωση που κάνανε σε 1230 άτομα. Ναι. Έχει πάρει αργυρό μετάλλιο. Ο κύριος Βασίλης Καλέργης Κισανδράκης. Καλέργης και Σανδράκης. Με το δικό μας τον πρόεδρο. Είναι εξαδέρφια. Είναι εξαδέρφια. Μπράβο, να του αφιερώσουμε αυτά τα κομμάτια, αλλά δεν θα τα παίξεις ακόμα. Στο κλείσιμο, στο φινάλε της εκπομπής μας. Έτσι, φίλε Γιώργο. Άφησε τα λοιπόν. Για να τελειώσουμε, να χαιρετήσουμε τους καλεσμένους μας, μια και πλησιάζουμε στο τέλος μας. Βέβαια, κύριε Βαβουρανάκη, εκπομπές αφιερωμένες στο Μεγάλο Εθνάρχη δεν τελειώνουν ποτέ. Πότε. Ούτε μια, ούτε δύο, ούτε. Με τίποτα. Συζητήσεις ατέλειωτες μπορούν να γίνουν. Εμείς θα κάνουμε και άλλες εκπομπές. Και θα σας φωνάξουμε πάλι εδώ στο τραπέζι, γιατί είσαστε σπουδαίος ομιλητής. Θα χαρώ να παραβρεθώ πάλι και πρωτίστως για την παρουσία τη δική σας, την οποία παρακολουθώ χρόνια τώρα, τιμώ και χαίρομαι που παρουσιάζεται με ένα ζωντανό τρόπο μικρά και μεγάλα της Κρήτης. Να είστε καλά, κύριε Χριστή. Να είστε καλά. Σαν επίλογο και να κλείσουμε και σας ευχαριστήσουμε τη σημερινή μας κουβέντα, τι θα θέλατε να πείτε? Ότι η πατρίδα, οι συμπολίτες, οι συμπατριώτες όλοι πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι η πατρίδα μας είναι μια χώρα που γεννά φυσιογνωμίες της εθνικής ζωής, της πολιτικής μας ζωής, των επιστημών, όπου της γης και αν βρίσκονται πρέπει να τους τιμούμε, τους σεβόμαστε και κυρίως να τους αγκαλιάζουμε.
όλοι μας σαν άνθρωποι θα κάνουμε λάθη. Μέσα από τα λάθη να διδασκόμαστε. Αλλά να αναγνωρίζουμε το έργο του κάθε συμπολίτη μας, από όποιο μετερίζει κι αν εκείνος αγωνίζεται, και ειδικά από το μετερίζει της εθνικής μας ζωής, να τον τιμούμε, να τον αναγνωρίζουμε και να διδάσκουμε τους νεότερους, γιατί φοβάμαι οι νεότεροι αγνοούν τις μεγάλες στιγμές του έθνους, όποιες κι αν είναι αυτές, όλες. Δεν θα το ισοπεδώσω, αλλά δεν γνωρίζουν, γιατί και τα βιβλία μας ακόμη θα έλεγα ότι κάποιες μεγάλες περιόδους της εθνικής μας ζωής τις έχουν συμπτύξει σε ελάχιστες σελίδες ή παραγράφους. Πρόχειρα, θα σας αναφέρω. Τη μάχη της Κρήτης. Καθόρισε την πορεία του Δεύτερου Παγκόσμιου Πολέμου και είναι σε 6 έως 12 γραμμές στα βιβλία. Αν είναι δυνατό. Προς Θεού. Γιατί? Μα αν αυτή καθόρισε κατά ένα μεγάλο τρόπο τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, δεν της αξίζει μια σελίδα. Η θυσία του λαού δεν αξίζει μια σελίδα. Ευτυχώς που εμείς οι σύλλογοι της δίνουμε κάποια ζωή. Ευτυχώς που υπάρχετε και οι σύλλογοι, κύριε Πελκανάκη. Και πρέπει να τους ενισχύουμε τους συλλόγους παντιοτρόπως, κυρία Φόφο, για ένα και μοναδικό λόγο. Είναι μεγάλο το έργο που προσφέρουν στο λαϊκό μας. Είναι ατελείωτο και στο γενικό όχι απλά μεγάλο, ατελείωτο. Αυτή η απλή άνθρωποι χωρίς καμία βοήθεια. Τιμή σε ανθρώπους όπως τον φίλο μου τον Ελπιδοφόρο, που ακούραστος δεκαετίες χρόνια. Είναι ο στυλοβάτης του Συλλόγου Κρητών Περισσιού και φαντάζομαι ότι αποτελεί το παράδειγμα για όλους πως πρέπει να αγωνίζονται για τον πολιτισμό μας, τη λαϊκή μας και παράδοση. νομίζω ότι τον έχουν για παράδειγμα πολλοί σύλλογοι στο Λεκανοπέδι. Εγώ ακούω τα καλύτερα λόγια έξω. Δεν τον έχω απλώς φίλο, τον θαυμάζω κιόλας γιατί είναι χαλκέντερος. Είναι πραγματικά. Ευχαριστώ πολύ, κύριε. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Μπογουρενάκη, που είσαστε σήμερα εδώ. Η τιμή είναι όλη δική μου, κυρία Ζουλάκη, για τον απλούστατο λόγο ότι αυτό ήταν μεγάλη τιμή. Να εμφανιστώ στην τηλεόραση, στο Blue Sky και να μιλήσω για το μεγάλο. Να είστε καλά, να σας ευχαριστούμε άλλη μια φορά. Με καλό να ξανανταμώσουμε πάλι εδώ να μιλήσουμε για το μεγάλο Εθνάρχη. Κύριε Πελκανάκη, κύριε Πρόεδρε, ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς, σε όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου. Γιατί μας τιμάτε και μας πάντα παρουσιάζετε για το έργο μας και τη δουλειά μας εδώ. Να είστε καλά, πραγματικά άλλη μια φορά να σας ευχαριστήσω. Να ευχαριστήσω τους μουσικούς μας σήμερα. Το Σύφη τον Παναγιωτάκη που αποχώρησε. Σύφη μου, να είσαι καλά, πάντα καλή δύναμη και καλή συνέχεια στο έργο σου. Να ευχαριστήσουμε τα Λαγούτα, τον Ζαχαρία τον Καφάτο, τον Νίκο τον Δελιδάκη και βέβαια να κλείσουμε φίλοι μας με τον Γιώργο τον Χριστοδουλάκη, φίλες και φίλοι, αγαπημένοι μας τηλεθεατές στην Αθήνα αλλά και στην Κρήτη. Να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για το επόμενο Σάββατο στην Κρήτη μέσα από το Κρέτα Channel στις 9 η ώρα και για την επόμενη Κυριακή 3 και κάτι για σας φίλοι μας αγαπημένοι στο Λεκανοπέδιο της Αθήνας και άλλο ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς που μας αγκαλιάζετε, που μας δείξατε τόσο έντονα την αγάπη σας εχθές το βράδυ στο μεγάλο κέντρο Γοργόνα. Πλάνα της εκδήλωσης θα δούμε την επόμενη Κυριακή. Να είστε όλοι εκεί, να είστε καλά, καλό σας βράδυ. Ήσουν αητός περήφανος Ήσουν αητός περήφανος Λευτέρη Βενιζέλο.
γι' αυτό ετούτα θα σου πω. Γι' αυτό ετούτα θα σου πω, κι αν θέλω κι αν δεν θέλω. Που την Ελλάδα έκανες. Που την Ελλάδα έκανες σπουδαία και μεγάλη. Το λέω τώρα κι εγώ. Το λέω τώρα κι εγώ, στον κόσμο τόσοι άλλοι. Άιτε μου υπερήφανε, άιτε μου υπερήφανε της Κρήτης μας καμάρι. Πάντα μου θα σε τραγουδώ. Πάντα μου θα σε τραγουδώ στις λύρας το δοξάρι. Μην χάσετε και αυτήν την εβδομάδα το αποκαλυπτικό βήμα της Κρήτης. Την εβδομαδιαία. Κουνταλαρία από τις Καρίνες και βρήκαν ένα γέρο 80 χρονών και τον πειράξανε. Και τους είπε του νεαρού που τον πείραξε. Μωρέ, του λέει, τα ανθρώπου η γλώσσα είναι κοντή μας η μεγάλη χάρη και πρέπει ο νους να συγκρατεί κοντά το χαλινάρι. Μπράβο, Λευτέρη. Και μετά του λέει να σου πω κι άλλη μια. Η άλλη του λέει, ποτέ του σύρου το μαλλί δεν γίνεται μετάξι και ενός κακόσυρου παιδί να έχει αρκωδιά και τάξη για τα νύχια δεν θα πρόσβολε τον 80άρι. Καλό. Γεια σου Λευτέρη. Γεια σου Λευτέρη, λεβεντιά. Λευτέρη Κατσιδάκη, πρώτε. Εγώ που το λέω ήμουν τότε παιδί, οι άλλοι ήταν 20άριδες.
Και είσαι και κριτικός. Χρόνια πολλά στο φίλο μου τον Λευτέρη το Χατζηδάκη και σε όλους τους κριτικούς και σε ολόκληρη την Κρήτη. Και σε όλη την Ελλάδα. Να είμαστε καλά και του χρόνου. Πάντα με χαρά. Όλοι. Ηνωμένοι πάντα. Μπράβο Λευτέρη. Και αγαπημένοι. Όπως είπε πες ο Διονύσιος ο Λολμός. Κι αν σας δουν οι ξένοι τέτοιους, δεν σας πρέπει λευτεριά. Πρέπει να είσαστε συσπηρωμένοι. Και μετά από αυτό το μικρό βιντεάκι, φίλοι τηλεθεατές, σε ένα καφενεδάκι στο γνωστό του Μανουσογιάννη εκεί στην Ομόνια, που η κάμερα του Λεφός πέρασε έτσι για να βρει τους κριτικούς που πίναν τις ζυκουδιές τους ανήμερα της πρωτοχρονιάς, την παραμονή μάλλον της πρωτοχρονιάς, μπερδεύω το ανήμερα εγώ με την παραμονή συνέχεια. Να πούμε όμως δύο λέξεις. Την παραμονή της πρωτοχρονιάς εγίνονταν αυτά που προηγουμένως σας είπα με τα κάλαντα και τη μάρκα. καρδιά μου δυνατά, μα το κορμί αντέχει, μα το κορμί αντέχει.